Και τι έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε σε αυτό εδώ το κανάλι, να δοκιμάσουμε προϊόντα. Όπως βλέπεις και πίσω μου στη φωτογραφία, πολύ καλά κατάλαβες, σήμερα θα δοκιμάσουμε χρωματιστά μάσκαρα, γιατί καλοκαίρι έχουμε. Η μία η μάσκαρα που επέλεξα είναι μπλε και η άλλη πράσινη. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς γράφουν στα δικά μου καστανά μάτια. Έχω βάλει λίγο καφέ μολύβι στην εσωτερική γραμμή του επάνω βλεφάρου για να δώσει λίγο βάθος και τίποτα άλλο. Για την μπλε μάσκαρα χρειάστηκαν 3 στρώσεις για να πάρουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα, ενώ για την πράσινη μόνο 2, αλλά πραγματικά δες αποτέλεσμα, δες πως γράφει. Μου αρέσουν πάρα πολύ και οι δύο. Είναι και τα δύο μάσκαρα που τα έχω γενικά στο necessaire μου. Ίσως προτιμώ ελάχιστα το μπλε. Η αλήθεια είναι ότι και τα δύο τα χρησιμοποιώ πάντα με eyeliner, οπότε λίγο τώρα νιώθω το μάτι γυμνό. Αλλά προτίμησα να είναι έτσι καθαρό για να δείτε ακριβώς την τελική απόχρωση που βγαίνει και στις δύο επιλογές. Πείτε μου ποιο σας άρεσε περισσότερο και ποιο θα δοκιμάζατε.